Τι είναι το κάρμα και με ποιους νόμους λειτουργεί? Έχουν υποθεί πολλές απόψεις για αυτό το θέμα, σήμερα όμως θα το μάθουμε από τη σκοπιά που το βλέπει καθαρότερα από εμάς ένας διδάσκαλος της σοφίας, ο οποίος είναι εναών που έχει εξελιχθεί τόσο πολύ, ώστε πλέον δεν του είναι απαραίτητη η ενσάρκωση και λειτουργεί μέσα από άλλα πεδία προσφέροντας υπηρεσία στους ανθρώπους και διδασκαλία. Ο διδάσκαλος του οποίου τα λόγια θα διαβάσουμε σήμερα είναι ο Κουτ Χούμι, μέσα από το έργο «Οι επιστολές των διδασκάλων της σοφίας» του Ροζέρ Ντεπέν. Διαβάζουμε λοιπόν. Για να αντιληφθεί κάποιος πόσο δύσκολη είναι η κατανόηση του νόμου της ανταποδόσεως, δηλαδή του κάρμα, μας λέει ο διδάσκαλος, αρκεί να σας δώσω το παρακάτω παράδειγμα. Εάν ένα μικρό παιδί αποφασίσει να παίξει με τα στρατιωτάκια του και να αναπαραστήσει μία μάχη, είναι ο νόμος του κάρμα που θα επιδράσει πάνω στο πικρό παιδί, ώστε να αποφασίσει ποια στρατιωτάκια θα βγουν νικητές και ποια ηττημένοι. Όσο και αν αυτό ακούγεται απίστευτο και τερατώδες για ένα διδάσκαλο της σοφίας, δεν είναι, γιατί ο δάσκαλος έχει διαγράψει από το είναι του τον παράγοντα που ονομάζουμε τύχη. Είναι η ακριβής χρονική στιγμή που θα προσδιορίσει ποια ακριβώς θα είναι η ψυχολογική διάθεση του μικρού παιδιού, έτσι ώστε με τον παρορμητισμό που διακρίνει την ηλικία του να αποφασίσει ποια στρατιωτάκια θα νικήσουν. Για αυτή τη φανταστική μάχη με τα στρατιωτάκια θα μπορούσα να προχωρήσω πολύ περισσότερο και να σας αναλύσω γιατί το παιδί επιλέγει συγκεκριμένα στρατιωτάκια που θα μείνουν ζωντανά και άλλα που θα σκοτωθούν. Δεν θα το κάνω όμως, διότι ακόμα δεν έχετε αναπτύξει την ανάλογη αντίληψη για να το κατανοήσετε. Δίνω έμφαση σε αυτό το απλοϊκό παράδειγμα επειδή θέλω να συνειδητοποιήσετε ότι δεν υπάρχει στο σύμπαν η έννοια του τυχαίου. Ας προσπαθήσουμε στη συνέχεια να αντιληφθούμε τον νόμο του κάρμα πέρα από αυτό το παράδειγμα. Το κάρμα έχει και την έννοια της αντιδράσεως που συνεπάγεται κάθε είδους δράση. Εάν σκεφτείτε ότι τα πάντα μέσα στο σύμπαν διέπονται από κίνηση, τότε θα συμπεράνετε ότι υπάρχει μια συνεχής και ασταμάτητη δράση και αντίδραση. Ο άνθρωπος είναι κυριολεκτικά πεταμένος μέσα σε ένα κινούμενο ή, για να ακριβολογήσω, δονούμενο σύμπαν και δέχεται διαφόρων ειδών επιδράσεις. Του είναι αδιανόητο να καταλάβει και να συλλάβει τον καρμικό νόμο, επειδή δεν έχει αντίληψη ούτε των ανώτερων αόρατων κόσμων όπου παράγονται τα πρώτα αίτια, ούτε και του τεράστιου χρονικού διαστήματος που διανύει μέσω των πολλών του ενσαρκώσεων, έτσι ώστε να μπορεί να αξιολογήσει τη δράση του και να αναμένει τα ανάλογα αποτελέσματα. Αντιθέτως, οι διδάσκαλοι της σοφίας, μη περιοριζόμενοι από τον χρόνο αλλά και από τον χώρο, όταν δεν είναι ενσαρκωμένοι και έχοντας συνείδηση των ανώτερων κόσμων, μπορούν να εντοπίσουν τα αίτια που έχουν ήδη δραστηριοποιήσει μία κατάσταση και να προσδιορίσουν με ακρίβεια τα αποτελέσματα που θα επιφέρει. Κατέχοντας αυτή τη γνώση, εκμεταλλεύονται κατά καιρούς διάφορες ευκαιρίες και τις χρησιμοποιούν προς όφελος των ανθρώπων. Το ερώτημα που τίθεται είναι με ποιον τρόπο ένας μέσος άνθρωπος που ασχολείται με τον εσωτερισμό θα μπορέσει να αντιληφθεί θεωρητικά αυτόν τον νόμο και αν είναι δυνατόν και σε πρακτικό επίπεδο. Υπάρχει μια πολύ σοφή ρίση η οποία λέει ότι ό,τι σπείρει ο άνθρωπος αυτό και θα θερήσει. Αυτό όμως που δεν έχει αντιληφθεί ο περισσότερος κόσμος είναι ότι θα θερήσει οπωσδήποτε τον καρπό που θα παράξει ο σπόρος του, δηλαδή η πράξη του, ανεξαρτήτως του χρόνου, γιατί το ανθρώπινο όν ουσιαστικά δεν περιορίζεται από τον χρόνο. Αυτό που περιορίζεται είναι η προσωπικότητά του, ο κατώτερος εαυτός του, η οποία διαμορφώνεται όταν εκφράζεται στον ορατό κόσμο. Τα αποτελέσματα μιας πράξης, συνεπώς, μπορεί να ακολουθήσουν κάποιον άνθρωπο και μετά το θάνατό του στον αστρικό κόσμο ή μπορεί να τον ακολουθήσουν στην επόμενη ενσάρκωσή του ή ακόμα και σε ενσαρκώσεις πολύ μεταγενέστερες. Μία οποιαδήποτε δική μας πράξη που άλλοτε μπορεί να είναι θετική και άλλοτε αρνητική προσδιορίζει νομοτελειακά ένα αποτέλεσμα που άλλοτε θα είναι θετικό και άλλοτε αρνητικό αντίστοιχα. Το αποτέλεσμα που εκδηλώνεται έχει πάντοτε την αιτία του σε μια καθαρά δική μας επιλογή και αυτό είναι ακριβώς που πρέπει να κατανοήσουμε όσο δυνατόν περισσότερο και αν είναι δυνατόν να το αφομοιώσουμε και εντελώς. Δεν υπάρχει στον κόσμο αδικία. Υπάρχει μόνο μια συνεχής δράση αιτίων και αποτελεσμάτων που τα ενεργοποιούμε εμείς οι ίδιοι με την καλή ή κακή μας θέληση. Μπορείτε συνεπώς να λυπηθείτε έναν συνάνθρωπό σας που υποφέρει και να τον βοηθήσετε αν θέλετε, αλλά δεν είστε σε θέση να γνωρίζετε τι έπραξε ώστε να υφίσταται αυτού του είδους τις ταλαιπωρίες. Μπορείτε να σκανδαλιστείτε με κάποιον που γεννήθηκε μέσα στον πλούτο και τη χλειδί,
αλλά ούτε και γι' αυτόν γνωρίζετε τι έπραξε στις προηγούμενες ενσαρκώσεις του, ώστε να γεννηθεί ή να διαμορφωθεί η ζωή του με αυτόν τον τρόπο. Πολλές φορές έχετε ακούσει συνανθρώπους μας σε στιγμές αγανάκτησης να διαμαρτύρονται ότι αυτό που συμβαίνει στον τάδε άνθρωπο είναι αδικία από τον Θεό. Εάν όμως ο Θεός ήταν άδικος, πολύ απλά ή δεν θα υπήρχε ή δεν θα ήταν Θεός. Δεν είναι συνεπώς καθόλου σωστό τη δική μας άγνοια να την ερμηνεύουμε ως θεϊκή αδικία. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να προσέξουμε είναι αν στη ζωή μας σε γενικές γραμμές μας έρχονται βολικά οι περιστάσεις ή βρισκόμαστε διαρκώς μέσα σε αντίξωες καταστάσεις. Στην πρώτη περίπτωση, ή είμαστε πολύ αδύναμοι και ο κατώτερος εαυτός μας δεν αντέχει τις αντιξωότητες, ή λειτουργούμε σύμφωνα με το θείο θέλημα, με συνέπεια να έχει ενεργοποιηθεί το θετικό σκέλος του καρμικού νόμου. Στη δεύτερη περίπτωση, ή έχουμε ενεργοποιήσει το αρνητικό σκέλος του καρμικού νόμου, εκδηλώνοντας αρνητικές συμπεριφορές, ή μέσα από μεγάλες δοκιμασίες προετοιμαζόμαστε για υψηλή πνευματική εξέλιξη. Επειδή όμως το δεύτερο σκέλος της προτάσεως θα βόλευε τους περισσότερους, ώστε να δικαιολογήσουν τον κακό εαυτό τους, θα σας έλεγα ότι μπορείτε να διακρίνετε εάν δοκιμάζεστε ή εάν είστε κακοί χαρακτήρες και συνεπώς οφειλέτε στον καρμικό νόμο με τη βοήθεια του ακόλουθου κανόνα. Εάν αντιμετωπίσατε μέσα από θετικό πρίσμα το μεγαλύτερο μέρος των αντιξωοτήτων που σας παρουσιάστηκαν και τις έχετε ξεπεράσει χωρίς να έχουν αφήσει αρνητικά κατάλοιπα μέσα σας, τότε όντως δοκιμάζεστε για κάτι ανώτερο. Εάν όμως σε κάθε παρουσιαζόμενο πρόβλημα δυσανασχετείτε, νιώθετε ότι η ζωή είναι αφόρητη για σας και ενεργείτε ποικιλοτρόπως με στόχο να ξεφύγετε από μια τέτοια αρνητική κατάσταση και όχι για να την αντιμετωπίσετε, τότε είστε οφειλέτες και κακοί χειριστές του καρμικού νόμου. Όλα αυτά όμως, για να γίνουν περισσότερο κατανοητά, έχουν ανάγκη από ένα γενικότερο πλαίσιο, το οποίο θα προσπαθήσω να σας το περιγράψω. Για να κατανοήσετε καλύτερα τον νόμο του κάρμα, θα πρέπει υποχρεωτικά να λάβετε σοβαρά υπόψη σας την εξέλιξη του κάθε όντος. Όσο αφορά στον άνθρωπο, δεν θα πρέπει να τον κρίνετε ανάλογα με τις πράξεις του και μόνο, αλλά να λαμβάνετε υπόψη σας πάντοτε το εξελικτικό επίπεδο στο οποίο βρίσκεται. Σας έχω αναφέρει σε προηγούμενη επιστολή μου ότι όσο περισσότερο εξελίσσεται ο άνθρωπος, τόσο περισσότερο συνειδητοποιεί καταστάσεις και πράγματα μέσα και έξω από τον ορατό κόσμο. Δεν είναι δυνατόν όμως να έχετε τις ίδιες απαιτήσεις από ένα άτομο που έχει πραγματοποιήσει πολύ λίγες ενσαρκώσεις, έναν πολύ άπειρο κατώτερο εαυτό ή προσωπικότητα όσο αφορά στις κάθε είδους εμπειρίες, με τις απαιτήσεις που έχετε από έναν μύστη. Σας το αναφέρω αυτό διότι άλλο είναι το περιβάλλον που διαμορφώνεται για τη νεαρή ψυχή που μόλις άρχισε να ενσαρκώνεται και άλλο το περιβάλλον που χρειάζεται ο μύστης. Αυτό που με μεγάλη μου ικανοποίηση αποκαλώ θεία πρόνοια έχει φροντίσει με εξαιρετικές λεπτομέρειες για τη ζωή και των δύο. Τα πάντα προέρχονται από το ύψιστο όν και είναι στην πραγματικότητα η μία και μοναδική ενέργεια που αλλάζει επίπεδα και ποιότητες, είδη συνειδήσεως και μορφές. Υπάρχουν ορισμένα όντα με υψηλή θέση στην ιεραρχία του φωτός που ονομάζονται οι κύριοι του κάρμα. Αυτά τα όντα είναι επιφορτισμένα να έρχονται σε επαφή με το τμήμα εκείνο των ανθρώπων που ονομάζουμε θείο εαυτό, με την ανθρώπινη πνευματική υπόσταση ή περισσότερο απλοϊκά αυτό που ονομάζουμε ανθρώπινο πνεύμα. Βάσει δε της επιλογής που κάνει ο εκάστοτε θείος εαυτός, του οποίου επαναλαμβάνω δεν έχει ο ενσαρκωμένος άνθρωπος συνείδηση προς το παρόν, ρυθμίζουν και την κάθε είδους ενέργεια που χρειάζεται να διαχειριστεί η προσωπικότητα του ανθρώπινου όντως ή αυτό που σας είναι γνωστότερο ως κατώτερος καθημερινός εαυτός κατά το χρονικό διάστημα που πρόκειται να ενσαρκωθεί. Το ανθρώπινο πνεύμα ή ο θείος εαυτός χρειάζεται να λάβει ορισμένες εμπειρίες μέσω της διαβίωσής του επάνω στη γη. Αναλόγως λοιπόν με τις εμπειρίες που χρειάζεται ο θείος εαυτός, ρυθμίζουν οι κύριοι του κάρμα με τις ανάλογες γήινες συνθήκες που θα του εξασφαλίσουν αυτές τις εμπειρίες. Από την πρώτη κιόλας ενσάρκωση στη γη, η γήινη προσωπικότητα ή ο κατώτερος εαυτός μας λαμβάνει έναν αριθμό αποφάσεων και εκτελεί έναν αριθμό πράξεων. Οι πράξεις αυτές θέτουν αμέσως σε δράση αίτια που με τη σειρά τους παράγουν τα ανάλογα αποτελέσματα. Όμως τα αποτελέσματα αυτά δεν θα εκδηλωθούν αμέσως. Ο άνθρωπος που πραγματοποιεί τα πρώτα δειλά βήματα των πρώτων ενσαρκώσεών του βρίσκεται κάτω από καθεστώς βίας, γιατί αφενός είναι άπειρος, αφετέρου τα αόρατα σώματά του, οι λεγόμενοι φορείς της συνειδητότητας,
είναι εντελώς υποανάπτυκτα και αγύμναστα. Το συνολικό δυναμικό του ανθρώπου αυτού σε σχέση με το μέσο άνθρωπο ισοδυναμεί με το δυναμικό ενός νεογέννητου μωρού. Η βία που υφίσταται προέρχεται από τις χονδροειδείς δονήσεις του κατώτερου αστρικού και του κατώτερου νοητικού κόσμου, αν και οι δονήσεις του τελευταίου εκδηλώνονται στον άνθρωπο αυτό αργότερα. Αυτό συμβαίνει διότι μόνο χονδροειδείς δονήσεις μπορούν να γίνουν αντιληπτές από τους μη ανεπτυγμένους και αγύμναστους φορείς ή σώματα του συγκεκριμένου ανθρώπου. Έτσι, για αρκετό καιρό, ο νεαρότερος σε συνολική ηλικία όσο αφορά στις εμπειρίες άνθρωπος ανταποκρίνεται στο περιβάλλον του όπως ένα μωρό, μη διαθέτοντας ακόμα μία όριμη και κοινά αποδεκτή λογική και συμπεριφορά. Ο ανώριμος χαρακτήρας του εκδηλώνεται πολλές φορές μέσα από βίαιες πράξεις, οι οποίες όμως αναλογούν στις βίαιες δονήσεις στις οποίες ανταποκρίνεται η συνειδητότητά του. Συνήθως είναι νευρικός και οξύθυμος και επιπλέον μετά από αρκετές ενσαρκώσεις, αντιλαμβανόμενος τις κατώτερες δονήσεις του νοητικού κόσμου, γίνεται και κουτοπώνηρος. Με λίγα λόγια, για σας είναι ένα κακό και μη αποδεκτό άτομο. Αναρωτηθήκατε όμως πώς βλέπει διαχρονικά ένα τέτοιο άτομο ένας διδάσκαλος της σοφίας? Εν συνεχεία, θα ήθελα να τονίσω ότι το αρνητικό σκέλος του καρμικού νόμου δεν δρά αμέσως. Επειδή όμως όσο αυξάνεται ο αριθμός των ενσαρκώσεων, ο νεαρός αυτός άνθρωπος γίνεται όλο και περισσότερο κακομαθημένος, επικεντρώνοντας τη συνειδητότητά του στις επιθυμίες του, που τις περισσότερες φορές δεν είναι και πραγματικά δικές του, αρχίζει πλέον να επιφέρει ανισορροπία στο κοντινό του περιβάλλον. Μόλις το πνεύμα του νεαρού αυτού ανθρώπου αντιληφθεί ότι ορίμασε η συνείδηση της προσωπικότητας του κατώτερου καθημερινού εαυτού του, έτσι ώστε να μπορεί να συνειδητοποιήσει τι ακριβώς κάνει, στέλνει μήνυμα εντός εισαγωγικών στους κυρίους του κάρμα και αμέσως εκδηλώνεται ένα γεγονός ή μία εμπειρία στον καθημερινό εαυτό του, του συγκεκριμένου ανθρώπου, που τον αναγκάζει να αντιληφθεί συνήθως με επώδυνο τρόπο τι έπραξε σε κάποια συγκεκριμένη φάση της γήινης ζωής του. Η εμπειρία αυτή έχει συνήθως ως αποτέλεσμα τον ψυχικό πόνο. Αυτό που θα πρέπει να προσέξετε είναι ότι μια τέτοια εμπειρία μπορεί να έχει τη ρίζα της σε προγενέστερες ενσαρκώσεις. Όμως, λαμβάνει η χώρα πάντοτε κατά τη χρονική εκείνη στιγμή που το άτομο είναι έτοιμο να την κατανοήσει. Εάν συνέβαινε νωρίτερα, το άτομο θα πονούσε χωρίς να μπορέσει να κατανοήσει την αιτία. Και αυτό ακριβώς το σημείο πρέπει να επικεντρώσετε όλοι στην προσοχή. Αυτή ακριβώς η λεπτομέρεια μας αποκαλύπτει ότι ο νόμος του κάρμα δεν είναι ο νόμος που τιμωρεί, αλλά νόμος που απελευθερώνει. Μας δείχνει ακριβώς τι κάναμε και τι δεν θα θέλαμε οι άλλοι να μας κάνουν. Εάν τα αποτελέσματα του καρμικού νόμου μας προκαλούν ψυχικό πόνο, αυτό γίνεται απλώς για να μας δείξει ποιος ήταν και τι ακριβώς έκανε ο εαυτός μας σε κάποια δεδομένη χρονική στιγμή στο παρελθόν, συνήθως σε προηγούμενη ενσάρκωση. Υπάρχει όμως και το θετικό σκέλος του καρμικού νόμου. Αυτό εκφράζεται σε υλικό, ψυχικό και πνευματικό πλούτο. Μην φθονείτε τους άλλους προτού τους παρατηρήσετε και σκεφτείτε γιατί τίποτε δεν χαρίζεται σε κανέναν και πουθενά. Απλώς το κατακτούμε με προσπάθεια. Παρατηρήστε για παράδειγμα έναν πλούσιο. Εάν πρόκειται για έναν χαρακτήρα κακομαθημένο, τότε ο πλούτος του δόθηκε γιατί χωρίς αυτόν πολύ λίγες εμπειρίες θα μπορούσε να αφομοιώσει. Ο πλούτος σε αυτή την περίπτωση αποτελεί τη μοναδική του ισορροπία. Εάν του τον αφαιρούσατε, θα χανόταν με το παραμικρό εμπόδιο της ζωής λόγω της μεγάλης του απειρίας. Εάν όμως ο πλούσιος παρουσιάζει έναν ώριμο χαρακτήρα και ιδιαίτερα εάν κάνει φιλανθρωπίες για τη δική του προσωπική ικανοποίηση και όχι για επίδειξη, εάν νιώθει ότι ο πλούτος και οι κάθε είδους επιχειρήσεις του δόθηκαν για να τα διαχειρίζεται, να τα χαίρεται και για να τα προσφέρει και στους άλλους και όχι για να τα συσσωρεύει, τότε με μαθηματική ακρίβεια θα γεννηθεί στην επόμενη ενσάρκωσή του ακόμα πλουσιότερος, γνωρίζοντας ότι η προσφορά πάντοτε αμείβεται. Υπάρχει βέβαια και ο πλούσιος που απέκτησε πλούτο μέσα από την σκληρότητα του χαρακτήρα του και εξαπατώντας τους άλλους. Στη συγκεκριμένη περίπτωση και πιθανότατα στην ακριβώς επόμενη ενσάρκωσή του θα βρεθεί σε μια επώδυνη θέση κατά την οποία οτιδήποτε επαγγελματικό βήμα και να επιχειρεί εκείνο θα καταρρέει. Απλά καταδίκασε με τη συμπεριφορά του τον εαυτό του και δεν πρόκειται να απελευθερωθεί από αυτού του είδους το εμπόδιο, δηλαδή της συνεχούς επαγγελματικής αποτυχίας, εάν δεν αλλάξει χαρακτήρα και δεν εξισορροπήσει τη δυστυχία που έσπηρε.
Δεν θα αναφερθώ στα άτομα που εμφανίζουν ιδιαίτερα ψυχικά και πνευματικά χαρίσματα, επειδή όπως καταλαβαίνετε δεν τους χαρίστηκαν, αλλά τα απέκτησαν με επίπονες προσπάθειες. Οι προσπάθειες για την πρόοδό μας ενεργοποιούν πάντοτε το θετικό σκέλος του καρμικού νόμου. Όπως αντιλαμβάνεστε λοιπόν, τις μέρες της όποιας συμφοράς μας, όπως και τις μέρες της όποιας ευτυχίας μας, τις δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι. Εάν όμως προχωρήσουμε με τη σκέψη μας και τη φαντασία μας και αντιληφθούμε έστω και διανοητικά τον τρόπο με τον οποίο ενεργεί ο καρμικός νόμος σε ένα εξελιγμένο άτομο, θα παρατηρήσουμε μια μεγάλη διαφορά. Πρώτα απ' όλα, το εξελιγμένο άτομο έχει αρχίσει να συνειδητοποιεί αυτόν τον νόμο στο σύνολο της δράσεώς του και δεν τον οριοθετεί μέσα σε στενά προσωπικά πλαίσια. Γνωρίζει ότι κάθε του σκέψη, κάθε του συναίσθημα και κάθε του πράξη θα διαμορφώσουν το αύριο και τις ημέρες που θα ακολουθήσουν. Ο εξελιγμένος άνθρωπος τείνει να κατακτήσει το επίπεδο του διδασκάλου της σοφίας, αρχίζοντας η άβρα του να εκπέμπει μία δόνηση υψηλής τάξεως που σταδιακά αλλά σταθερά επηρεάζει θετικά το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζει και κινείται. Οι θετικές δονήσεις που ακτινοβολεί η άβρα του εξελιγμένου ανθρώπου, που βαθμιαία τελειοποιείται και γίνεται ολοένα μεγαλύτερη και φωτεινότερη, φέρνει από μόνη της τα θετικά αποτελέσματα του καρμικού νόμου σε οποιονδήποτε άνθρωπο με τον οποίο έρχεται σε επαφή. Έτσι ο υποψήφιος μαθητής μεταμορφώνεται και μεταμορφώνει. Το κυριότερο όμως είναι ότι αυτή η συνεχής προσπάθεια του υποψηφίου μαθητού για τη βελτίωση και την κυριαρχία του εαυτού του έλκει την προσοχή των διδασκάλων και όταν φτάσει στο επίπεδο που εκείνοι θα κρίνουν ως το πλέον κατάλληλο, θα διαχυθεί σε αυτόν ένα ρεύμα ενέργειας ή δονήσεων υψηλής τάξεως που οι μεγάλες θρησκείες το αποκαλούν ευλογία. Μετά από λίγο καιρό, αυτό το ρεύμα θα αρχίσει να το χρησιμοποιεί και ο ίδιος προς όφελος των συνανθρώπων του. Στο επόμενο μέρος αυτού του βίντεο που θα ακολουθήσει, θα δούμε με ποιους τρόπους μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το θετικό σκέλος του καρμικού νόμου, όπως μας το περιγράφει ο διδάσκαλος Κουτ Χούμι μέσα από τις επιστολές των διδασκάλων της Σοφίας. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι για να λάβετε ειδοποίηση.